κώδικας χωρισμού. Κεφάλαιο. Αδερφούλα μου. Η αδερφούλα σου. Κάνεις. Που τη βλέπω κοιμάζει στο... Ραγισμένη καρδιά. Κοίτα, εγώ δεν χρειάζεται να διαβάσω, δεν έχω ραγισμένη καρδιά, αλλά εντάξει. Δεν έχεις. Να σου πω κάτι. Τι. Το άκουσα τι είδα χθες. Ποιον είδα, μάλλον. Ποιον? Τον Τέο μου. Ξέρεις με ποιον? Με ποια, δεν. Την ξέρω. Και καλά. Α, ναι, και ποια είναι. Εσύ. Πώς τόλμησες και δεν μου πες τίποτα! Αλλά ούτε αυτός μου είπε τίποτα! Σου είπε, σου είναι μήνυμα γαμώτο. Μήνυμα! Δεν έχω κανένα μήνυμά του! Τι, δεν έχεις μήνυμα. Και το τι είναι, δεν το έστρεφε μαράκι. Αυτό! Μου το έστειλε το πρωί, Α, τώρα! 3 εβδομάδες θα έχουμε. 3 εβδομάδες! Ναι. Και γιατί δεν μου το έχετε πει πιο νωρίς. Αυτό δεν ήθελα, εγώ τον είχα πρίξει, εγώ δεν ήμουν έτοιμη να σου το πω και μου είχε πει ότι θα σου το λέγει εκτός. Πώς θα μου το λέει? Να μου το έλεγε θέλω. Απλά να μου το έλεγε, όχι δεν έχω 3 εβδομάδες. Πώς το έμεινες? Πώς το αγάπησα! Τον αγάπησα μικρό. Δεν φταίω εδώ που είσαι και κακάσχημη. Κακάσχημη. Εγώ. Ναι. Εγώ η αδελφή σου. Ναι. Είσαι και μικρό και πατσαβού. Ζηλεύεις, γι' αυτό το δείχνω. Ζηλεύω. Εγώ. Κάνω το αστείο. Εσύ ξέρεις γιατί? Γιατί εγώ μικρότερη από σένα και όλοι εμένα θέλουν. Και σένα θα μου φινάτε. Θα συναρρίζει. Ναι, σκουπίδι. Καλό το αστείο. Δεν συλλέγω καθόλου με αυτό να μάθεις. Μικρό, μαζέψου. Το έχω να πω. Μαζέψου. Μικρό το μάθεις. Γελάς με πάει. Λοιπόν, τι είχαμε να πούμε? Α, ναι. Λοιπόν, αυτό θα μας... Εγώ είμαι και πιο... Ποιος? Ο κύριος Τέρας. Θα μας πει καθαρίσει. Λοιπόν, είμαι και πιο έξυπνη, και πιο όμορφη και πιο μεγάλη από σένα. Το μαζέψου. Αυτό θα το ξεκαθαρίσει ο ίδιος. Και ξέρεις τι, αυτό θα το δούμε και δεν κοριτσάκι, αλλού αυτά. Αλλού αυτά. Αλλού αυτά. Θα το δούμε.